Η επιτυχία ξεκινά όταν βγεις από τη ζώνη άνεσή σου. Όλα όσα θέλετε είναι στην άλλη πλευρά του φόβου. Μην φοβάστε να δοκιμάσετε νέα πράγματα και να αντιμετωπίσετε προκλήσεις. Εάν συμφωνείτε, μοιραστείτε αυτό το μήνυμα με όσους χρειάζονται μια όθηση για να αλλάξουν τη ζωή τους και αφήστε το like σας. Δεν χρειάζεται να είσαι τέλειος, πρέπει να είσαι σταθερός. Η καθημερινή πρόοδος υπερτερεί της τελειότητας. Μην περιμένετε την κατάλληλη στιγμή, ξεκινήστε τώρα και συνεχίστε. Αν πιστεύετε στη δύναμη της συνέπειας, αφήστε ένα «ναι» στα σχόλια. Ο μεγαλύτερος αντίπαλος σου είναι ο εαυτός σου. Το μόνο άτομο που πρέπει να ξεπεράσεις είναι η εκδοχή αυτού που ήσουν χθες. Η πραγματική ανάπτυξη προέρχεται από μέσα. Με ποιον κάνει σήμερα, γράψτε στα σχόλια. Ο κόσμος αλλάζει για όσους τολμούν να δράσουν. Το να περιμένεις την τέλεια ευκαιρία δεν είναι ο τρόπος. Δημιουργήστε τη δική σας ευκαιρία, κάντε το πρώτο βήμα και δείτε το σύμπαν να συνομωτεί υπέρ σας. Έχετε κάνει ήδη το πρώτο σας βήμα, πείτε μας στα σχόλια. Η ευτυχία είναι ένα ταξίδι, όχι ο προορισμός. Μην παίρνετε τόσο αιμονή με το μέλλον που ξεχνάτε να ζείτε στο παρόν. Η αληθινή χαρά βρίσκεται στις μικρές καθημερινές στιγμές. Ποια ήταν η πιο χαρούμενη στιγμή σου αυτή την εβδομάδα? Σχολιάστε και εμπνεύστε άλλους. Η αποτυχία είναι μέρος της επιτυχίας, η παραίτηση δεν είναι. Η αποτυχία διδάσκει πολύτιμα μαθήματα. Κάθε λάθος σας φέρνει πιο κοντά στην επιτυχία, αλλά η εγκατάλειψη σας απομακρύνει από τα όνειρά σας. Ποιος έχει ήδη μάθει από τα δικά του λάθη? Ας μοιραστούμε ιστορίες στα σχόλια. Σταματήστε να αναζητάτε την έγκριση, αρχίστε να αναζητάτε την εξέλιξη. Η ζωή δεν είναι να ευχαριστείς τους άλλους, είναι να μεγαλώνεις και να γίνεσαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου. Ακολουθήστε το δικό σας δρόμο. Εάν είστε αληθινοί με τον εαυτό σας, αφήστε μια καρδιά στα σχόλια. Το μόνο πράγμα που ελέγχεις είναι η στάση σου. Δεν μπορείτε να ελέγξετε τι συμβαίνει, αλλά μπορείτε να επιλέξετε πώς να αντιδράσετε. Η σωστή στάση μεταμορφώνει κάθε κατάσταση. Τι κάνετε για να διατηρήσετε μια καλή στάση? Σχολιάστε και εμπνεύστε κάποιον. Όλα έχουν τον χρόνο τους, κάνε υπομονή. Δεν γίνονται όλα ταυτόχρονα, αλλά όλα γίνονται την κατάλληλη στιγμή. Όποια και αν είναι η θέλησή σας, απλώς συνεχίστε να φυτεύετε καλούς σπόρους. Τι μεγαλώνει σήμερα, ας μοιραστούμε τους στόχους μας. Είσαι πιο δυνατός από όσο ξέρεις. Οι δυσκολίες θα σας δοκιμάσουν, αλλά μέσα σε αυτές ανακαλύπτετε την πραγματική σας δύναμη. Πιστέψτε με, είστε ικανοί να ξεπεράσετε τα πάντα. Ποιο είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο που έχετε ξεπεράσει ποτέ? Πείτε μας και εμπνεύστε άλλους. Λοιπόν, ποιο από αυτά τα μαθήματα είχε μεγαλύτερη απήχηση σε εσάς? Θυμάμαι, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να μοιραστείτε με τους φίλους σας και να εγγραφείτε στο κανάλι για να λαμβάνετε περισσότερα σχόλια όπως αυτά. Μαζί, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.